Αγαπώ το νησί μου, ζούμε σε έναν παράδεισο. Που προσφέρει από όλα, ό,τι φανταστείς. Έχουμε τη θάλασσα, που έχουμε τα εύγειστα ψάρια μας, τη γη μας, που μας προσφέρει τις ελιές μας, το λάδι μας, όλα τα φρούτα και τα χαρούπια με τα οποία ασχολούμαι και κάνω το εύγεστο χαρουπόμελο και το παστέλι με αυτά. Αγαπώ την κυπριακή κουζίνα, διότι τα φαγητά τα οποία ετοιμάζουμε εδώ γίνονται με αγνά υλικά τα οποία προσφέρει αυτός ο τόπος. Και σας προσκαλώ να έρθετε να τη δοκιμάσετε.